Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε για άλλη μια εβδομάδα στην εκπομπή από την Αυστραλία. Με αγάπη. Και με αγάπη έχουμε προετοιμάσει και τα θέματα που θα σας παρουσιάσουμε σήμερα, πάντα αυστραλιανού και ελληνικού ενδιαφέροντος, γιατί αυτοί οι δύο πολιτισμοί παντρεύονται στη δικιά μας την εκπομπή. Θα ξεκινήσουμε βεβαίως από την Μελβούρνη και από το ιστορικό κτήριο της κοινότητας, το οποίο δεν υπάρχει πια. Ολοκληρώθηκε ουσιαστικά η κατεδάφιση, μία σελίδα της ιστορίας γυρνά. 30 χρόνια ιστορίας κατέγραψε αυτή η παρουσία, αυτό το κτίριο στο κέντρο της πόλης, όμως το μέλλον αναμένεται πολύ πιο θετικό, πολύ πιο δημιουργικό, με τον ελληνικό πύργο να κυριαρχεί στο κέντρο της Μελβούρνης. Ένας πύργος 13 ορόφων, όπου θα στεγάσει όλες τις υπηρεσίες που θα αφορούν στην ελληνική ομογένεια της Μελβούρνης. Ας παρακολουθήσουμε στο σημείο αυτό ορισμένες συνεντεύξεις που προετοιμάσαμε με παλαιά στελέχη της κοινότητας, αλλά και νεότερα με ανθρώπους που έχουν ζήσει την κοινότητα από κοντά και έχουν να μας πούν μνήμες, ιστορίες και ευχές για το μέλλον. Το σχεδόν 1/3 του αιώνα που λειτουργήσε η ελληνική κοινότητα Μελβούρνης και Βικτόρια στο παλιό κτίριο της losdale έγιναν πολλά και στην Ελλάδα και την Αυστραλία. Ο κόσμος άλλαξε και αλλάζει. Η ελληνική κοινότητα με την ανέγερση του ουρανοξύστη υπέγραψε το συμβόλαιό της με το μέλλον. Ας δώσουμε λοιπόν το λόγο στους ανθρώπους που έζησαν χρόνια και χρόνια το ιστορικό κτίριο του ελληνικού δρόμου, της losdale, συμβάλλοντας ο καθένας στη διαμόρφωση της ιστορίας της ελληνικής παρουσίας και δράσης στην Αυστραλία. Το Λάζαρο, όπως το θυμάμαι ζωντανά, ήταν το σημείο αναφοράς όλων των νεοφερμένων Ελλήνων που τα χρόνια εκείνα, χωρίς πύρες, χωρίς μόρφωση, προσπαθούσαν να βρούνε την τύχη τους εδώ στην πόλη αυτή, τη Μελβούρνη. Φαντάζομαι πώς θα ήταν ο κόσμος που ερχόταν χαμένος κυριολεκτικά φτάνοντας εδώ στη Μελβούρνη. Αυτό θα πρέπει να ήταν η ανάσα του, η φωλιά του ουσιαστικά. Σωστά, ήταν χαμένος και ζητούσε βοήθεια, και οργανισμοί όπως η Κοινότητας ήταν αυτοί που παρήχαν τις βοήθειες και εξυπηρετούσαν το νεοφερμένο Έλληνα που εδώ στην Αυστραλία ο νέος Έλληνας δεν έρχεται καθόλου σε επαφή με τους παλαιότερους Έλληνες. Δημιούργησε τη δική του σταδιοδρομία, πήρε τους δικούς τους διαδρόμους. Και όσον αφορά τώρα, αναφέρουμε στο κτίριο αυτό, εγώ έτυχε να είμαι σύμβουλος όταν το κτίριο αυτό ανακαινήτο. Όταν έγινε η ανακαίνιση και χτίσατε νομίζω και τον τρίτο όροφο, δεν υπήρχε. Χτίσαμε και τον τρίτο όροφο. Εκεί στεγάστηκε τα γραφεία της κοινότητας, εκεί γινόντουσαν πολιτιστικές εκδηλώσεις και όπως ανέφερε και ο προηγούμενος ομιλητής, σε αυτή την εκδήλωση των πρώτων αντιποδίων ήταν πραγματικά μία από τις μεγαλύτερες και λαμπρότερες εκδηλώσεις της παροικίας μας εδώ. Η περίοδος της Χούντας και της τουρκικής εισβολής στην Μεγαλόνισσο βρίσκουν την ελληνική κοινότητα στη μέγιστη ακμή της. Οι δράσεις είναι συνεχείς. Όμως το κύριο διαχρονικό μέλημα είναι οι Έλληνες που καταφθάνουν. Θυμάμαι μια εικόνα και ο λόγος για τον οποίο τη θυμάμαι είναι γιατί έχω μια φωτογραφία που μου θυμίζει μια εκδήλωση μέσα στην κοινότητα. Μερικοί από τους φίλους μου εδώ ήταν και αυτοί εκεί πέρα. Είχαμε τον Γκοφ Βίτλαμ, είχαμε τον Bob Hawke, είχαμε προσωπικότητες της πολιτικής ιστορίας του τόπου αυτού και μου θυμίζει τις παλιές δόξες της κοινότητας, η οποία δεν έχει πάψει να φέρνει πάντοτε με τις προσκλήσεις της μεγάλα πρόσωπα όπως πρωθυπουργούς, υπουργούς και άλλους σημαντικούς ανθρώπους της χώρας. Ήρθα το 1956, 3 Μαρτίου. Ήμουν τυχερός γιατί με έφεραν συγγενείς και μπήκα σε κύκλο παλαιών οι οποίοι είχαν έρθει ακόμα εδώ το 1924, συγκεκριμένα ο παππούς της συζύγου μου. Με πάροδο 3, 4, 5 ετών με πλησίασε ο τότε πρόεδρος της Ελεφάντης και ήθελε να έχει και κάποιους νεαρούς που σχετικά είχαμε έρθει πρόσφατα από την Ελλάδα
έβαλα υποψηφιότητα. Την πρώτη φορά βγήκα σχεδόν δεύτερος, πρώτος ήταν κάποιος πλειοκτήτης κουτουπές λεγόταν. Ο πιο ευκατάστατος και ο πιο πλούσιος, αλλά και έτσι ήταν πλούσιος και ανήκε στο Liberal Party, πίστευε πολύ στην κοινότητα και πρόσφερε πολύ στην κοινότητα και αποκτήσαμε συμπάθεια. Αλλά κάνετε και το μνημονεύετε για να μην ξεχνάμε και τους ανθρώπους που προσέφεραν και στο παρελθόν. Ναι. Εγώ μπορώ να πω ότι αυτοί βάλαν τις βάσεις και κρατήσαν την κοινότητα, γιατί εκ των υστέρων γίνονται μια προσπάθεια, όπως είπα προηγουμένως, τις κοινότητες να τις μετατρέψουν σε νωρίς και να ελέγχει την παροικία η Αρχιεπισκοπή. Λοιπόν, πολλά χρόνια ταλαιπωρία είχατε με αυτή την υπόθεση. Πολλά χρόνια ταλαιπωρία, διαίρεσε οικογένειες. Και το λέω αυτό γιατί οι Ιταλοί, οι οποίοι και αυτοί σχεδόν ήταν ο ίδιος ο αριθμός των Ιταλών, αυτοί δεν είχαν πρόβλημα με την Εκκλησία, γι' αυτό τους βλέπεις τώρα έχουν κτήρια, έχουν λέσχες, έχουν και κοινωνική δράση καλύτερα. Αν έβγαινες εδώ και φώναζες «Κύριε Πρόεδρε», θα γυρούσαν σχεδόν οι περισσότεροι, γιατί εδώ ήταν το σημείο αναφοράς και ερχόμασταν και συναντιόμασταν. Μου μίλησε, μου λέγε κάποιος ελληνικό καφέ εδώ. Ναι. Και η πρώτη μου δουλειά όταν ήρθα εδώ, ήρθαν στον επόμενο δρόμο ως επισκευαστής υποδημάτων, επισκευαστής δερματίνων ειδών. Τσάντες και βαλίτες. Σε αυτή τη νύφες. Ναι. Ζήσατε και τις καραβιές με τις νύφες. Ναι. Είχαν έρθει και εδώ από την κοινότητα μετά την άφηξη. Βέβαια. Και ξέρεις τι γινόταν όταν πρωτοσυναντιόταν γονείς ή νεαρά παιδιά, γινόταν συζητήσεις για συνοικέσια και σε χορούς συλλόγων, αν συναντιόταν γονείς με παιδιά, προσπαθούσε ο ένας να συστήσει τα παιδιά του και να γίνουν συμπεθέροι. Έχουμε μεγάλο ιστορικό οικογενειακό στο κτίριο αυτό. Ο πατέρας μου ήταν σύμβουλος από το 60 μέχρι το 72 και πάντοτε η κοινότητα ήταν μέσα στην καρδιά μας και μέσα στην οικογένειά μας. Κατάλαβες. Έχετε ζήσει ουσιαστικά 3 γενιές. Οπωσδήποτε. Το όνειρο του ελληνικού πύργου δεν θα γινόταν πραγματικότητα εάν διακεκριμένες οικογένειες της παροικίας δεν έβαζαν το χέρι στην τσέπη για να στηρίξουν την προσπάθεια. Αυτοί οι άνθρωποι υπήρξαν οι χορηγοί του μέλλοντος της κοινότητας και είναι άξιοι συγχαρητηρίων. Όταν σκεφτήκατε και ονειρευτήκατε κάποιοι άνθρωποι αυτό το ελληνικό μέγαρο, να το πούμε έτσι, είδατε το κόστος και φαντάζομαι τρομάξατε, έτσι δεν είναι, στην αρχή? Τρομάξαμε, δεν λες τίποτα. Τεράστιο. Ένα μεγάλο ποσό για να χτιστεί αυτό το έργο, αλλά είμαστε τυχεροί σαν Έλληνες ότι προσπαθούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον σε δύσκολες στιγμές. Ειδικά εδώ να το πούμε αυτό, υπήρξαν Έλληνες υποστηρικτές οι οποίοι έδωσαν και την κρίσιμη βοήθεια, την κρίσιμη ψυχολογική τουλάχιστον και οικονομική βοήθεια για να γίνει η πραγματικότητα αυτό, να πιστέψετε ότι μπορεί να γίνει. Να τους θυμηθούμε και ποιοι είναι. Υπήρχαν Έλληνες που δώσαν την υποστήριξή τους σε μια πάρα πολύ κρίσιμη στιγμή, σε μια στιγμή που πολλοί δεν πιστεύανε. Αλλά ο Έλληνας πάντα όταν βλέπει ένα σπουδαίο έργο μπροστά του και μπορεί να το ονειρευτεί και αυτός, συμβάλλει. Και είχαμε την τιμή που ήταν περίπου 14 άτομα, οικογένειες, μεγάλες οικογένειες της παροικίας μας, που είπανε εμείς είμαστε πίσω σας. Πρέπει να τους θυμούμε και να τους συγχαίρουμε, διότι όταν προσφέρανε την υποστήριξή τους, τα σχέδια ούτε είχαν περάσει από το Δήμο, ήταν ακόμα ένα όνειρο. Αλλά ένα όνειρο που το πιστεύανε και το θέλανε, διότι ήθελαν κάτι στην καρδιά της πόλης μας να αντιπροσωπεύει την σκληρή δουλειά και τον πολιτισμό του Έλληνα σε αυτή τη χώρα. Να θυμηθούμε τα ονόματά τους, είναι σημαντικό να τους αποδώσουμε την τιμή που τους αξίζει. Τα ονόματα είναι ο κύριος Αργυρόπουλος, ο κύριος Ανδριανάκος, ο κύριος Αθανασιάδης, ο κύριος Κάιας, ο κύριος Κουκουβιτάκης, ο κύριος
Παπαστεριάδης, ο κύριος Ρέβης, ο κύριος Σικαβίτσας, ο κύριος Σταμούλης, ο κύριος Τσαλικίδης. Τα ονόματα των ανθρώπων που συνέβαλαν ώστε η ελληνική κοινότητα να μπει στον 21ο αιώνα περήφανη και με ένα κτίριο που απλώς οι άλλοι θα το ζηλεύουν. Σίγουρα αυτό το κτίριο έχει αποτελέσει το σύμβολο της ελληνικότητας, του δρόμου αυτού, ο οποίος έχει μια ιστορία που είναι συνδεδεμένη με την ιστορία της ελληνικής παροικίας εδώ στη Μελβούρνη, σίγουρα. Βέβαια, κάθε τι αλλάζει και δεν μένει όπως πριν. Έτσι και αυτό το κτίριο θα άφησε την εποχή του, προσέφερε ό,τι προσέφερε και τώρα θα δώσει τον χώρο του έτσι ώστε να κτιστεί κάτι μεγαλεπίβολο με 13 πατώματα, δηλαδή 3 με 4 φορές περισσότερα από ό,τι πατώματα έχουμε τώρα, έτσι ώστε να μπορέσει να στεγάσει όλους αυτούς τους τομείς στους οποίους θα πρέπει να ασχοληθεί η κοινότητα τώρα που η δεύτερη και η τρίτη γενιά αποτελούν την πλειοψηφία του ελληνισμού εδώ στη Μελβούρνη. Παγκόσμια θα είναι ένα λουλούδι με ελληνικό άρωμα. Ο πύργος έρχεται. Το κέντρο της Μελβούρνης δεν θα είναι πια το ίδιο. Σε έναν από τους κεντρικότερους δρόμους της υπερσύγχρονης μεγαλούπολης θα δεσπόζει σύντομα το μεγαλύτερο πολιτιστικό κέντρο του ελληνισμού εκτός ελληνικών συνόρων. Σκεφτείτε να δικαζόσασταν στην Ελλάδα για μια υπόθεση και στην έδρα να ήταν ο δικαστής που θα σας δικάσει από άλλη χώρα. Θα σας φαινόταν περίεργο. Στην Αυστραλία δεν είναι. Δεν είναι καθόλου, διότι πρόκειται για μια πολυπολιτισμική κοινωνία. Και σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε τον πρώτο Έλληνα, τον πρώτο γεννημένο στην Ελλάδα δικαστή της Βικτόριας. Είναι ο Αιμίλιος Κύρου. Ο Αιμίλιος Κύρου, ο οποίος έφτασε στις ανώτατες βαθμίδες του δικαστικού σώματος και πραγματικά τίμησε την ελληνική καταγωγή του. Αιμίλιος, όχι Τζον. Θα δούμε το αφιέρωμα που ετοιμάσαμε στο πλαίσιο της συνεργασίας που έχουμε με το Ελληνικό Μουσείο της Μελβούρνης και την έκθεση μέσα από τα μάτια των παιδιών. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν μέσα από τα μάτια του Αιμίλιου Κύρου πώς ήταν η Αυστραλία όταν ο ίδιος ήταν παιδί. Ο Αιμίλιος Κύρου γεννήθηκε στη Σπικιά, ένα μικρό χωριό στη Βόρεια Ελλάδα, το 1959. Σε ηλικία 8 ετών μετανάστευσε με την οικογένειά του στην Αυστραλία. Ήταν καλλιεργητές καπνού. Όπως πάρα πολλοί Έλληνες εκείνη την εποχή, κανείς στην οικογένειά του Αιμίλιου δεν ήξερε ούτε λέξη αγγλικά. Αρχικά εγκαταστάθηκαν στο κέντρο μεταναστών του Broadmeadows. Ο Αιμίλιος πήγε σε αρκετά δημοτικά σχολεία μέχρι να αποφοιτήσει από την 6η Δημοτικού. Στο γυμνάσιο όμως ξεχώρισε για τις επιδόσεις του και το 1977 έλαβε έπαινο. Σπούδασε νομικά στο Πανεπιστήμιο της Μελβούρνης και το Ανώτατο Δικαστήριο τον βράβευσε ως τον κορυφαίο απόφοιτο της νομικής σχολής. Έγινε βοηθός αρχισυντάκτη του δικηγορικού περιοδικού του Πανεπιστημίου. Στη συνέχεια άρχισε να γράφει άρθρα για την Κορεκόρ, όπου έγινε κύριος συνεργάτης σε ηλικία 25 ετών και συνέτερος μόλις στα 28. Ο Αιμίλιος Κύρου έχει εκδώσει πολυάριθμα νομικά άρθρα και βιβλία. Έχει λάβει πολλά βραβεία για το σημαντικό έργο του και συμμετείχε στην Επιτροπή Αναθεώρησης του Συντάγματος της Αυστραλίας. Ο Αιμίλιος Κύρου το 2008 προήχθη στο Ανώτατο Δικαστήριο. Είναι μάλιστα ο πρώτος γεννημένος στην Ελλάδα δικαστής της Βικτόρια. Σήμερα ζει στη Μελβούρνη με τη σύζυγό του και τα 4 τους παιδιά. The bus ride from Station Pier to the Broadmeadows Migrant Hostel. The time spent at that hostel, we spent about 2 months in 1968, playing in the quarry next to the hostel and attending
school for the first time and experiencing the difficulties of attending school without knowing the language in which we were taught. It was very destabilising because I had enjoyed going to school in Greece. I attended school in Greece until grade 3. I was doing very well. I was on top of the subjects. And then to change from that environment to an environment where you are lost because you don't understand what people are saying to you at school, and looking around and seeing everyone participating, enjoying themselves, it was totally, I was totally disconnected. It was a very uncomfortable feeling. It was a very difficult time at Broadmeadows Primary School. It lasted for about a year, and I experienced quite severe racism at that school, including physical beatings, just walking to school for no reason other than I was a migrant. I had an unusual name, and I would have looked different back then because I would have had a crew cut. I still would have worn the homemade clothes that we came out from Greece with. And so I would walk down the street on my way to school, and a bunch of students from that school would start calling me names, would encircle me, would start pushing me around and would throw punches. So that was the physical side, which caused me to go to school the long way around to avoid these particular students. The physical side wasn't repeated that many times, but the verbal abuse, the name calling, being called a wog, dago, greaser, all of those things were constant, and it was quite traumatic for me. I just avoided people because I didn't want to be in a position where I would be abused and put down, and my self-esteem dented even more than it was. I withdrew. I avoided going to places or joining in any groups that included those that I thought would be abusive towards me. I kept quiet. I didn't advertise the fact, for example, that I attended Greek school. So I tried to avoid the radar as much as possible to go unnoticed. And certainly didn't advertise the fact that I was Greek. It was a struggle, particularly in the early years. I remember very clearly Mum and Dad bringing us out here with the expectation that they would immediately find a job, that the job would be well paid, that they would be able to save a lot of money within 2 years. And their plan was always to go back to Greece after 2 years. The reality was quite different. We settled in the Broadmeadows migrant hostel, and virtually from day one, Mum and Dad would walk around the local factories asking for work, and it wasn't forthcoming. They were rejected. They didn't speak the language. They didn't have any skills. And I remember them coming back to this little Nissen hut, this little unit that we stayed in at the hostel, every day after walking around in the neighbouring factories, completely despondent, utterly disappointed and very frustrated, and really regretting the fact that we'd come out here because the reality didn't match the expectations. Eventually my father got a job at a foundry, which was very dirty, hard work. It took Mum a couple of months to get a job. She then got a job at a clothing factory. So it was a struggle for them because they couldn't get a job initially, and when they did get a job, it was hard work, not well paying, so they try and compensate by working excessive overtime. And for Mum in particular, coming home very tired, then having to cook and so on. So it was very difficult. It was a mismatch between expectations and reality. We were never given any pocket money, for example, to buy food from the school canteen, whereas most children were. So we would take to school leftovers from the previous night's dinner.
which usually had an aroma of itself, being spicy Greek food, etc. And so you'd sort of hide away somewhere not to get noticed while you were eating the leftovers from dinner, whilst the other kids were eating sausage rolls and meat pies, etc. So that was one aspect. Another aspect was the clothing that we wore. Initially, we kept wearing the clothes that we brought out from Greece, which were homemade from the village, looked different, looked worn, no doubt. So we stood out in lots of ways, and we didn't have the privileges that other kids did. Other students went to camps, and they went to the cinema, etc. In the after-school hours, we would just go home, and once we got a television, watch television, or just read books and amuse ourselves, basically. When I was at school, there was incredible pressure to join in and be like the others, to follow a football team, for example, to participate in cricket and other sports, to read the books that other children were reading, and to participate in life fully at school and the Australian way, if you like, that prevailed at school. But once we went home, we would put our Greek hat on. We would do our Greek homework. Insofar as Mum and Dad criticised any aspect of Australian life, we would join in and agree. So there was a bit of a double life. At school, I would certainly actively hide the Greek side. And at home, to the extent that Mum and Dad disapproved of anything Australian, I would go along with them. So there was a bit of selectivity in the embracing of both sets of cultural values. And it was a difficult line to tread sometimes. Just to give you an example, we attended Greek school on Saturday mornings. And to do so, we had to travel had to walk to the railway station, myself and my brother. If we were confronted by anyone that we knew from school on the way to the station to go to Greek school, and we were asked where we were going, we would never say we were going to Greek school. We would say we were going to the city to see a movie, or we'd say we were going to the football. So there was a complete suppression of the Greek aspect when we were with Australian friends. We were terrified that if we disclosed that we were going to Greek school, we would be called wogs. Australian kids used to call Greek school wog school, and those sort of names, those derogatory names, were quite hurtful. And it's a normal human reaction to protect yourself from hurtful things by concealing them. One of the problems that I had was my name. As soon as people found out that my name was Aemilios, which is such an unusual name, I was immediately called a wog. So when we changed schools, when I enrolled myself and my brother, and this is one aspect of growing up as a migrant, I did everything myself. It wasn't my father or mother coming to school to enrol me. At the age of 11, I enrolled myself and my brother. I said to the principal that I wanted to be known as John, not Aemilios. It was my way of avoiding the name calling by adopting the name that is actually my father's name, John. Ever since I can remember, from Greece as well as Australia, Mum and Dad would say to me and my brother, because of the civil war and because of poverty in Greece, we were not able to obtain an education, but you have that opportunity. If you don't want to be like us, uneducated peasants, and that's what they describe themselves as, then you must get an education. So it was this must get an education mantra that Mum and Dad always drummed into myself and my brother. And that was then emphasised quite graphically, particularly by my father, who worked in a foundry and came home utterly covered in dust, exhausted. And you can imagine the striking figure that my father was, coming in the front door, looking like that and saying,
if you don't want to be like me, you must get an education. I would be trying to look after mum and dad, and in that process, it occurred to me fairly early in the piece that the best way to protect yourself and your family and to advance your interests is actually to know the law. So the desire to get an education and the desire to know the law persuaded me at around about the age of 15 to become a lawyer. And I looked into it and I found out that it was one of the most difficult courses to get into. And I thought, that's what I'm aiming for, that's my aspiration, that's what I'll try and achieve. The racism and the bullying receded around about the age of 15, around Form 4, I should say, when the bullies left school at the age of 15. In that environment where the bullies had gone, there was much more tolerance and acceptance, and I felt, if you like, safe enough to re-embrace my Greek heritage and re-embrace my real name. So when I told my teachers that my name was Aemilios rather than John, and I would like them to call me Aemilios, some of them said, "Oh, that's a lovely name." And I hadn't quite associated loveliness with my name, because my name previously was associated with pain and humiliation. So it was quite an awakening for me to appreciate that, in fact, there was a positive to being Greek, to have an unusual name, and I was encouraged really to find out more about what being Greek meant and to be eclectic. Η σκέψη μας σε αυτό το σημείο θα ταξιδέψει πίσω στην Ελλάδα, πίσω στην πατρίδα, γιατί μια πολύ σημαντική προσωπικότητα έφυγε από τη ζωή. Ο Λάζαρος Εφραίμογλου, ένας επιχειρηματίας ο οποίος αφιέρωσε πολύ μεγάλα ποσά και πολύ χρόνο από την ζωή του για να προβάλλει την ιστορία, τη δημιουργικότητα και την διαδρομή του ελληνισμού μέσα από το χρόνο και στο χώρο, σε όλο τον πλανήτη. Ίδρυσε το Ίδρυμα Μείζωνος Ελληνισμού και στο σημείο αυτό θα θέλαμε, σαν μικρό φόρο τιμής, να παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα συνέντευξης που είχε παραχωρήσει ο κύριος Εφραίμογλου στη Βίκη Φλέσσα, μια συνάδελφο πολύ καλή από την ΕΤ και στην εκπομπή της «Τα Άκρα». Και η γυναίκα μου και εγώ συνειδητά είπαμε ότι εφόσον θέλουμε να τιμήσουμε τους ανώνυμους Έλληνες, θέλαμε να τιμήσουμε όλους όσους εκτός των συνόρων της σημερινής Ελλάδος έζησαν, δημιούργησαν και είχαν οποιοδήποτε τέλος είχαν, τέλος πάντων, εξαιτίας των συμφορών ή των συνεπειών της ιστορίας. Άρα δεν δικαιούμεθα να τιμήσουμε έναν συγκεκριμένο, αλλά το σύνολο. Ως μείζωνα ελληνισμό εννοούμε όλον τον ελληνισμό ο οποίος αναπτύχθηκε εκτός των συνόρων της σημερινής Ελλάδος. Η σημερινή Ελλάδα έχει σύνορα τα οποία είναι συνέπεια των πολέμων των τελευταίων αιώνων. Αλλά ο ελληνισμός δημιουργούσε και μεγαλουργούσε και ζούσε επί αιώνες, 3.000 χρόνια.
Τα όσα άκουσε η Ελλάδα ή γράφτηκαν σε βάρος της Ελλάδας τα τελευταία 3 χρόνια, τα ξέρετε, τα γνωρίζετε και σας και δεν περιγράφονται. Είναι έξω από κάθε κλίμακα. Πολλές φορές λειτουργήσαν και αποτρεπτικά. Στοίχησαν σε αριθμούς τουλάχιστον ποσοστά στον τουρισμό της Ελλάδας. Κάποια στιγμή στην περιφέρεια της Κρήτης διαπίστωσαν τι συνέβαινε, κοίταξαν γύρω τους, αντιλαμβανόμενοι πόσο πανέμορφο μέρος ήταν αυτό που προσέφεραν σε όσους επισκέπτες θα ήθελαν να έρθουν, και έφτιαξαν ένα διαφημιστικό τρέιλερ για να μεταφέρουν το μήνυμα σε όλο τον πλανήτη ότι ξέρετε, εδώ δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αλλά μπορείτε να παρακολουθείτε στις ειδήσεις και αλλιώς να είναι η πραγματικότητα. Δείτε το τρέιλερ και ετοιμαστείτε καλοκαιρινές διακοπές στην Ελλάδα. Ευτυχισμένοι άνθρωποι. Ich denke, die Amerikaner. Today was supposed to be a meeting of EU finance ministers to push through that bailout of Greece's government. This is, of course, after the Greek parliament passed through extremely tough austerity measures, while Athens literally burned all around them outside and riots were going on in the streets. Now, the Greek prime minister said about that kind of violence had no place in a democratic country. People their ability through the ballot box to determine their own future, then violence is all they're left with. Kalimera σας, good morning. I brought you some. Good morning. How are you? Fine, how are you? Did you have a good time? Thank you. Hope you enjoy. Due to the European financial problems, the British and German governments are advising people travelling to Greece to be wary of using cash machines and credit cards. Although the Greek banking system is still functioning, there is a fear that a sudden exit from the euro will make it impossible to withdraw cash or use credit cards in store. As anger grows in the Greek population, will a traditionally warm Greek hospitality become a thing of the past? Greek hospitality has a reputation for being one of the best in the world, but with the ongoing European financial problems, this hospitality is being lost to anger and disappointment caused by the lowering of living standards in the country. Tourists are fearful that once they arrive in Greece, the situation on the ground will be chaotic, so they are choosing to stay away. Με χιούμορ, η καλύτερη απάντηση στα όσα αρνητικά και υπερβολικά ακούστηκαν για την Ελλάδα τα τελευταία 2-3 χρόνια λόγω της κρίσης. Αν μη τι άλλο, η Ελλάδα αποτελεί έναν ιδανικό, για να μην πούμε ιδηλιακό, τόπο διακοπών. Τον οποίο είμαστε βέβαιοι ότι θα επιλέξετε όλοι σας για το ελληνικό καλοκαίρι που έρχεται, ταυτόχρονα Αυστραλιανός χειμώνας, και εμείς να σας αποχαιρετήσουμε στο σημείο αυτό. Και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Μην ξεχνάτε, 11 η ώρα Ελλάδος είναι η εκπομπή μας κάθε Κυριακή από την Αυστραλία. Με αγάπη.
ουρανός είναι φωτιές, άνεμο μαζώματα, σπίθες και κυκλώματα βρε, και παρέες λαμπέρες, το καθρεφτισμά τους στις ακρογιαλιές. Κι είτε με τις αρχαιότητες, είτε με ορθοδοξία των Ελλήνων οι κοινότητες φτιάχνουν άλλο γαλαξία. Να κι ο Μπάμπης που έχει βγει, κι η Λιδία βλέπετε που όλο εκείνη βλέπετε βρε, κι ο Αχιλλέας με τη ζωή προς την Πολαρόικη του γελαστή. Τότε η Έλενα η χορεύτρια σκύβει στην μεριά του τάσου και με μάτια κλειστά τραβούν.